Εδώ Ελληνοφρένεια, σήμερα που ο μήνας έχει 3. Τα μέσα ενημέρωσης γιορτάζουν και όλη η Ελλάδα βέβαια τον ένα χρόνο από τότε που μπήκαμε στο μνημόνιο. 23 Απριλίου έκανε την ανακοίνωση ο Γιώργος Πρωθυπουργός από το Καστελόριζο και σαν χτες νομίζω, έτσι λένε όλοι, υπογράψαμε και μπήκαμε σε αυτή την πολύ ωραία εποχή, την οποία μας την είχαν περιγράψει όλοι αυτοί έτσι ωραία. Τη βιώνουμε πραγματικά πολύ ωραία και είναι και καλύτερα τα πράγματα από αυτά που μας έλεγαν όλοι αυτοί και μας περιέγραφαν. Ξαναθυμίζουμε οι 157 βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, οι του ΛΑΟΣ οι βουλευτές και η Ντόρα Μπακογιάννη. Τώρα βέβαια έχουν αρχίσει και αυτοί λένε άλλα ντάλλον, όχι μόνοι τους, μέσα ενημέρωση στο σύνολο σχεδόν που έλεγε ότι είναι ο μονόδρομος, είναι η μόνη λύση, πρέπει να γίνουν όλα αυτά. Βέβαια τα μέσα το έχουν γυρίσει τώρα τελευταία, ζητάνε και περισσότερα πράγματα, να εφαρμοστεί έξτρα το μνημόνιο, κάποια από αυτά. Κάποια άλλα λένε ότι δεν βγαίνει τίποτα, θα δούμε τι θα γίνει. Είπαμε λοιπόν σήμερα που κλείνουμε ένα χρόνο και χτες και σήμερα, άλλωστε αυτές οι γιορτές κρατάνε και 40 μέρες, να το τιμήσουμε αυτήν την επέτειο και να μπούμε σε κάποιους χώρους, θα το κάνουμε έτσι λίγο Big Brother, θα μπούμε σε χώρους καθημερινότητες. Θα πάμε ας πούμε τώρα στο γραφείο μιας εταιρείας όπου ο υπάλληλος ζητάει αύξηση. Όσο για την αύξηση που ζητήσατε, αν δεν κάνω λάθος, παίρνετε 15.000. Μειχτά, καθαρά 13, 8 χρόνια υπηρεσία. Και είχατε ξεκινήσει, αν ενθυμούμε καλά, με μισθό 5.000. Δηλαδή μέσα σε 8 χρόνια τριπλασιάσατε το μισθό σας. Και εγώ, εάν ενθυμούμε καλά, πριν από 8 χρόνια Πετράλωνα Ομόνια είχε 1 και 10 και τώρα έχει φτάσει 10. Το κατσικάκι είχε 40 δραχμές και τώρα έχει 400. Η κοτούλα είχε 30 και έπιασε τις 110. Το κοκοράκι τσιτσιριτσιτσι. Και αν τα βάλουμε κάτω με αριθμούς, οι 5.000 που έπαιρνα τότε είναι σαν να παίρνω 25 σήμερα. Και οι 13 που παίρνω σήμερα είναι σαν να έπαιρνα τότε 2.735 και 80. Άρα μειώθηκε ο μισθός μου 49,2% μέσα σε 8 χρόνια. Λοιπόν κύριε Διευθυντά, ζητάω αύξηση. Και όταν λέω αύξηση, εννοώ αύξηση. Χαίρετε. Χαίρεστε κι εσείς. Είχαμε συνδεθεί με ένα γραφείο μιας εταιρείας, διάλογοι στην εποχή του μνημονίου. Βέβαια τα ποσά είναι λίγο κάπως, ακούσατε κάτι για χιλιάδες, αλλά δεν έχει σημασία. Αλλάζουν αυτά τα πράγματα, σε ευρώ, σε δραχμές, η κατάσταση είναι ίδια. Θα πάμε τώρα σε ένα ζευγάρι που ψάχνει να βρει σπίτι και χαμηλό ενίκιο για να μείνει στην εποχή πάντα του μνημονίου. Έρε σπιταρόλα, κυβωτός του Νόε. Ας βρέξει όσο θέλει, ας ρίξει παπάδες. Πόσο το νοικιάζετε παρακαλώ? Για σας 11.500. Χαίρετε. Τρελαθήκανε. Ό,τι θέλουνε ζητάνε. Εγώ λέω να πάμε να νοικιάσουμε αυτό που είδαμε πριν. Να πάμε γιατί δεν πρόκειται να βρούμε φτηνότερο. Πάμε να τελειώνουμε. Α, γυναίκα, υπάρχει άλλη λύση. Εγώ λέω να μείνουμε στο υπόγειο, να νοικιάσουμε 2 βάρκες με κουτιά και να κοιμόμαστε μέσα για καλό και για κακό. Δεν θες. Είναι καλή η οικονομική κατάσταση της χώρας, είναι κυρίως καλή η οικονομική κατάσταση των Ελλήνων πολιτών. Όλων, ανεξαιρέτως. Και οι τράπεζες πάνε καλά και οι πολίτες είναι ευχαριστημένοι. Εμείς το βλέπουμε σαν μέρα γιορτής, δεν το βλέπουμε σαν μέρα από φράδα που λένε ότι μπήκαμε στο μνημόνιο κτλ. Φαίνεται αυτό από την καθημερινότητά μας, όλων, στις δουλειές μας, στα σπίτια, στις παρέες, στη διασκέδαση, αν υπάρχει, έχει μειωθεί βέβαια αισθητά ή έχει αλλάξει αισθητά. Ξανά σύνδεση, γιατί το γιορτάζουμε με το δικό μας τρόπο, όπως έχετε καταλάβει. Πάλι σε μια οικογένεια, την οικογένεια Μαγκάνα νομίζω, έτσι λέγεται, που προσπαθούν να κάνουν έναν μικρό υπολογισμό και προϋπολογισμό για το τι θα αντιμετωπίσουν. Μην τα χάνεις βρε γυναίκα, θα τα βολέψουμε. Για να καταλάβω Θανάση μου, πώς θα τα βολέψουμε? Πώς θα τα βολέψουμε? Ορίστε, θα στα αποδείξω αμέσως. Εδώ, τι λέει το μολύβι, στέγη 5.500 το μήνα. Θέρμανση δεν έχουμε. Άρα δεν έχουμε και κοινόχρηστα. Νερό και φως, να πούμε 1.500 δραχμές το μήνα. Τηλέφωνο δεν έχουμε, αμάξι δεν έχουμε. Χρειαζόμαστε μόνο 10 και 10, 20 και 20-40 το πήγαινε έλα στη δουλειά μου. Αυτά μας κάνουν 1.200 δραχμές το μήνα. Και για να μην τα πολυλογούμε, να βάλουμε άλλες 7.000 δραχμές, τα υπόλοιπα. Ρούχα και σούπα πούπες. Θέλουμε λοιπόν σύνολον 14.968 δραχμές. Λοιπόν, από τις 15.000 δραχμές που παίρνω μαζί με την αύξηση, μας μένουν 32 δραχμές το μήνα για φαΐ. Αν αυτές τις 32 δραχμές τις διαιρέσουμε δια του 30, έχουμε 1 δραχμή την ημέρα. Καλά είναι, καλά περνάνε οι άνθρωποι, ευχαριστημένοι, τους ακούτε και από τη φωνή και από όλα. Θα συνδεθούμε τώρα, γιατί στην εποχή του μνημονίου δεν είναι μόνο τα οικονομικά θέματα που κυριαρχούν,
Είναι και άλλα θέματα, τα κοινωνικά, να το πει κάποιος ότι ήταν μια αφορμή όλο αυτό το μνημόνιο να λύσουμε πληγές, έτσι λέγονται, στη γλώσσα των μουμουέ, του παρελθόντος. Οπότε να συνδεθούμε και με ένα χώρο δουλειάς, να δούμε τι ακριβώς γίνεται εκεί. Νομίζω είναι εργοστάσιο. Θα τον ξετινάξω. Θα τον κάτσω στο σκαμνί. Από μένα θα το βρει. Δεν θα το βρει μόνο από σένα, Θανάση μου. Από όλους μας θα το βρει. Από ποιον δηλαδή? Από εμάς τους εργάτες, από το σωματείο μας. Σωματείο, τι σωματείο, δεν καταλαβαίνω. Πώς να σου το πω, σωματείο. Εμείς που δουλεύουμε στο Ξεζουμίτη φτιάξαμε ένα σωματείο. Δηλαδή είσαι κι εσύ στο σωματείο? Θανάση μου, κι εγώ. Τι λες ρε Άννα, σοβαρολογείς? Γιατί κακό είναι? Κακό, κάκιστο. Γυναίκα δημόσιο υπάλληλου οργανωμένη σε σωματείο να συνδικαλίζεται. Ξέρεις τι λες? Α, γι' αυτό δεν σε βλέπω καθόλου και με έχεις φλωμώσει στα φακελάκια. Μου γυρνάς στα σωματεία και στις διαδηλώσεις. Δηλαδή δεν αποκλείεται αύριο μεθαύριο να μου αρπάξει και κανένα πανό που να γράφει κάτω οι μεγαλοκαρχαρίες και να μου το κουνάς μπροστά στα μάτια της αστυνομίας. Ξέρεις τι κάνεις? Πά να μου διαλύσεις την οικογένεια δηλαδή. Την οικογένεια δηλαδή. Αυτό δεν ήταν σωματείο, αυτό ήταν συζήτηση για το σωματείο, αυτό δεν ήταν χώρος δουλειάς, ήταν σπίτι. Διότι τα προβλήματα του χώρου δουλειάς, του εργοστασίου, της τράπεζας, του γραφείου, του μαγαζιού έρχονται αναγκαστικά μες στο σπίτι. Συμβαίνει τον τελευταίο χρόνο, όταν μάλιστα έχει κλείσει είτε το εργοστάσιο, είτε το γραφείο, είτε το μαγαζί. Πολύ περισσότερο αυτά τα προβλήματα πάνε και έρχονται. Τώρα θα πάμε στο χώρο δουλειάς. Συνάδελφοι, έχω να σας αναγγείλω μια είδηση. Με κάλεσε η εργοδοσία και μου ανήγγειλε ότι λόγω οικονομικών δυσκαιριών βρίσκεται στη δυσάρεστο θέση, έτσι είπε, να προβεί σε απολύσεις 42 εργατών. Μου έδωσε και τον κατάλογο των απολυθέντων. Δίνος Παπαδημητρίου, Μαρία Καραγιάννη, Λευτέρης Παλαιολόγος, Ανδρέας Κούμαρης, Μαργαρίτα Θανασίου, Άννα Μαγκάνα κι άλλοι. Συμβαίνουν αυτά στην εποχή του μνημονίου. Για την ακρίβεια, αυτά έχουν συμβεί 31 χρόνια πριν. Είναι η ταινία Θανάσης Φίξε κι άλλο το ζωνάρι του Θόδωρου Μαραγκού, που έπαιζε ο Θανάσης Βέγκος και η Άννα Ματζουράνη. Την έχουμε δει όλοι, την έχουμε ακούσει. Διαλέξαμε αυτή την ταινία να ακούσουμε. Είναι τόσο σημερινά, είναι τόσο χθεσινά, τη δεκαετία του 60, του 50, του 70, του 80, του 90, τώρα και τώρα χειρότερα σε σχέση με αυτά τα χρόνια. Ο Θανάσης Βέγκος έφυγε σήμερα το πρωί. Γεννήθηκε 29 Μαΐου του 1927. Την πορεία του, την καλλιτεχνική, την θεατρική, την κινηματογραφική, την ξέρουμε. Όλοι εμείς που ζούμε σε αυτή τη χώρα έχουμε μεγαλώσει και νομίζω μεγαλώνουν όλες οι γενιές. Από τους πιο αγαπητούς, αν όχι ο πιο αγαπητός, από όλους αυτούς που έχουν περάσει, ξεχωρίζει. Ξεχωρίζει για πολλούς λόγους. Το ήθος έχουν πει αρκετοί. Εξέπεμπε αυτό το ήθος από ό,τι έκανε. Κυρίως ξεχωρίζει και για τα όσα έζησε και τα όσα πέρασε. 2 χρόνια στη Μακρόνισσο, στο Αναμορφωτήριο, από το 1948 στο 1950. Αριστερών πεποιθήσεων τότε, και ξέρετε αυτά. Στο κράτος αυτό που φτιάχτηκε τότε, ξεκίνησε και κατέληξε σήμερα έτσι όπως κατέληξε. Δεν χωράνε τέτοιες καταστάσεις, τέτοιες απόψεις. Και γι' αυτό υπήρχε ο ναός της Μακρονισσου για να βάζουν μυαλό